παράξενο πώς είναι δυνατόν να, να παιχθεί μια μέρα μετά το ματς, μετά από όλα αυτά τα κρούσματα. Καλά, πες το Φέλιξ, αγόρι μου. Δεν συντρίχελαν. Ναι. Ωραία. Τι έχουμε το Καραϊσκάκη, πάμε τώρα στο ζητούμενο. Μπορώ να κάνω ένα σχόλιο βασικά για αυτό το διαιτητή. Μιλάμε για έναν διαιτητή που έχει τιμηθεί δύο φορές ως καλύτερος διαιτητής της χρονιάς. Ο καλύτερος διαιτητής στην Ευρώπη, στη Γερμανία. Στην Ευρώπη της δεκαετίας, αλλά και του 21ου αιώνα. Και παρόλα αυτά το λέω για, αυτό, για ποιο λόγο. Γιατί ακόμα και αυτός ο διαιτητής θα δούμε ότι έχει κάνει λάθη. Εντάξει, ναι. Προφανώς. Το θέμα είναι ότι υπάρχει το βάρκια. Αυτός ο κορυφαίος διαιτητής μπορεί να κάνει λάθος. Το βάρ θα τον φωνάξει, άρα δεν ξέρω τι φάση είναι. Ναι, απλά το λέω γιατί δεν πρέπει να υπάρχει αυτή η τοξικότητα, γιατί ακόμη και οι πολύ μεγάλοι διαιτητές και οι καλύτεροι ποδοσφαιριστές κάνουν λάθη και έτσι και οι διαιτητές. Βάζω το γυαλί μου να δω τι ακριβώς έχει ετοιμάσει, κύριε Κουτσιάφτη, από την αναμέτρηση στο Γεώργιος Καραϊσκάκης. Παρακαλώ. Το 52 είμαστε, τι είναι εδώ. Εδώ υπάρχει μια διεκδίκηση της μπάλας και υπάρχει μια κίτρινη κάρτα που θα έπρεπε να δοθεί στον παίχτη του Παναθηναϊκού. Την οποία ο διαιτητής δεν κατάφερε να εντοπίσει και δεν τιμώρησε. Είναι μόνο κίτρινη? Μια κίτρινη κάρτα, ναι, βλέπουμε ένα ρυψοκίνδυνο μαρκάρισμα. Είναι χαμηλά, στον παπούτσι, δεν υπάρχει πολύ σοβαρό επικίνδυνο παιχνίδι. Επομένως είναι μια ρυψοκίνδυνη διεκδίκηση. Ο Μπρίχ εδώ σου λέει μπάλα, βρήκε, παίξε. Okay, εντάξει. Ναι, ναι. Και η επόμενη φάση ποια είναι? Η επόμενη φάση είναι μια διεκδίκηση μέσα στη μεγάλη περιοχή. Μια δύσκολη περίπτωση. Θα δούμε ξανά ότι στη διεκδίκηση ο παίκτης του Παναθηναϊκού βρίσκει την μπάλα και στη συνέχεια ο παίκτης του Ολυμπιακού με το πόδι βρίσκει στη γάμπα τον παίκτη του Παναθηναϊκού και αυτό είναι μια παράβαση. Το κρίσιμο σε αυτή την περίπτωση είναι αν ο παίκτης του Ολυμπιακού έχει βρει την μπάλα, δεν φαίνεται από αυτό το πλάνο. Δεν ξέρω αν ο Βαρίστας είχε κάποιο άλλο πλάνο. Σίγουρα όμως θα έπρεπε να τον καλέσει για να δει τη φάση για περίπτωση πέναλτι. Ναι. Εύκολη φάση δεν είναι αυτή για τον Βαρίστα? Ρωτάω εγώ τώρα. Άταξε, τον Μπρίξ σου λέει... Η μοναδική περίπτωση που σας είπα είναι αν έχει βρει την μπάλα ο παίκτης του Ολυμπιακού. Στην περίπτωση που δεν έχει βρει την μπάλα και εδώ φαίνεται ότι δεν την έχει βρει, ότι θα έπρεπε να τον καλέσει γιατί φαίνεται από πώς μετακινείται το πόδι του Σπόρα που λυγίζει λόγω του ακριβώς αυτής της επαφής που υπάρχει στη γάμπα. Άρα λοιπόν λες ότι είναι πέναλτι. Σωστά. Για να μην τον καλέσει ο Βαρίστας, για βάλε μας λίγο αυτά τα άτυπα που έχει κάνει αυτόν τον ρόλο πολύ πρόσφατα και του διαιτητή on field αλλά και στο VAR. Για να μην τον καλέσει ο Βαρίστας, σημαίνει ότι συμφωνεί ή δεν είναι σίγουρος. Ακριβώς αυτό που λες. Α. Άρα μπορεί να μην είναι σίγουρος, οπότε τι να το πω. Αν δεν είναι σίγουρος, δεν το καλεί. Όχι. Να το δει και εκείνος. Ο διαιτητής VAR, αν θεωρεί ότι αυτό είναι ένα σοβαρό λάθος, τον καλεί. Προφανώς όμως σας έχω πει ξανά ότι πολλές φορές υπάρχει και μια κάλυψη. Να μην εκθέσει το διαιτητή. Το διαιτητή. Θεωρεί ότι δεν υπάρχει ένα σοβαρό λάθος. Μπορεί να μην έχει δει και αυτό το πλάνο. Θεωρώ ότι είναι ένα σοβαρό λάθος όμως για το Βαρίστα.